φανέλα. Και πικρή και γλυκιά, όπως όλες οι γυναίκες. Αλάτι. Και η ζωή μας, για να νοστιμέψει, θέλει αλάτι. Türk Dışişleri Bakanlığı sözcüleri Yunan hükümetinin Türkiye'ye karşı olan dış politikasını şiddetle protesto etmişlerdir. Ο μικρός πρέπει να βγει από την κουζίνα. Ακούσατε ποτέ τον Ιησού Χριστό να μαγειρεύει? Το ξέρετε ότι παίζει όλο με κοριτσάκια. Κάθεται στη μέση και τους μαγειρεύει. Εσύ θα μου υποσχεθείς που θα παίξεις με τα αγόρια και εγώ κοίτα τι σε πήρα? Δεν μου αρέσει να σκοτώνω πουλάκια. Ναι, αλλά με αυτά που κάνεις θα σκοτώσεις το δικό σου το πουλάκι, βρε Γιαβρίνη. Πουτάνα. Μια μέρα ήρθε από το μαγαζί του παππούσιο και είναι φιλανάδα που είχες μικρός. Τη θυμάσαι άμα καθόλου? Ο νους του Εμίλη ακόμα σε αυτήν είναι. Why didn't you come back all these years? We did not leave. We were deported. Are you still in love with her?